Δεν έμαθες τίποτα για τα φωνικά? Φωνικά, τι φωνικά? Εψιές. Στο χωριό. Ψηλά στον προφητηλιά. Ο ξαδερφός σου. Ο Διαμαντής. Ποιος άλλος? Απόμεινικαίος. Και τι έκανε στον προφητηλία ο Διαμαντής Μπαρμπούλη? Είχε μάθει από βραδείς. Ο Διαμαντής. Ο Διαμαντής. Ότι θα διάβαινε εκεί Θεονότης ο Μακρικώστας. Λοιπόν. Παραφύλαξε λοιπόν για να πάρει πίσω το αίμα του πατέρα του. Το πήρε. Το πήρε. Καθώς διάβαινε αυτός ο άτιμος, χυμάει ο Διαμαντής μας και του καρφώνει το μαχαίρι στην κοιλιά. Καθώς όμως έκανε να φύγει, προφταίνει αυτός ο άτιμος, του ρίχνει μια με το κυνηγητικό, τον πετυχαίνει στο κεφάλι και τον αφήνει στον τόπο. Εδώ που τα λέμε, φυρί το πήγαινε και ο Διαμαντής μας. Γιατί ρε κύριε, κυλίτσα είναι αυτή. Την κυλίτσα μου εσύ, την κεφάλωσω εγώ. Πώς? Να, του γράφει και ο νεολόγος. Για. Δουνάς. 2 νέα θύματα της παλαιάς βεντέτας των Κοντογεωργιών και των Μακρικοστέων. Ο χθεσινός διπλούς φόνος στον προφητηλία του Κουτσόπυργου. Μια βεντέτα που κρατάει 80 χρόνια. Εκφράζονται φόβοι ότι η αλληλοεξόντωση μεταξύ των δύο οικογενειών θα συνεχιστεί.